κάρτα. Πολλές κίτρινες σε αυτό το παιχνίδι. Σε ένα παιχνίδι που είχε γκολ, είχε δοκάρι, είχε πολλές φάσεις και τώρα το σκληρό φάουλ από τον Ζουρνατζή. Πραγματικά σκληρό φάουλ. Η κίτρινη κάρτα και βλέπετε τώρα ότι τα νεύρα και η ένταση είναι πάρα πολύ μεγάλη. Με τον Στεφανόπουλο, αν έχω διακρίσει σωστά, να ζήτησε τον λόγο από τον Ζουρνατζή, που πραγματικά έκανε ένα σκληρό φάουλ σε αυτή τη φάση. Και τώρα ηρεμούν τα νεύρα. Όχι, βλέπουμε ότι ο Βασιλακάκης είναι αυτός που έχει πάρα πολλά νεύρα, ενώ έχει μπει και ο παδός μας στο γήπεδο. Βλέπετε ότι τώρα τα νεύρα είναι πάρα πολλά, έχει μπει κόσμος. Οι ψυχρεμότεροι προσπαθούν να ηρεμήσουν τους ποδοσφαιριστές αλλά και τον κόσμο. Ένα σούτ που θα γίνει γκολ. Γκολ, κυρίες και κύριοι. Απίστευτη φάση με το σούτ έξω από τη μεγάλη περιοχή. Στο 1 λεπτό των καθυστερήσεων ο Δραβίσκος ισοφαρίζει 1-1. Στο 50, στο 1 λεπτό, στο 10ο λεπτό, 1 προς 10ο λεπτό των καθυστερήσεων, ο Στεφανόπουλος είναι ο σκόρερ. Αν σας εκπλήσουν οι πολλές καθυστερήσεις, είναι γιατί υπήρξε διακοπή στο μάτς λόγω των μικροεπισοδίων που έγιναν. Το 1-0 του Νεοχωρίου από το 17 του δευτέρου ημιχρόνου, ότι δεν πέτυχε ο Δραβίσκος σε 90 λεπτά κανονικού παιχνιδιού, το πέτυχε στο 1ο λεπτό των καθυστερήσεων με το πολύ όμορφο γκολ του Στεφανίδη, το σουτ. Το άπιαστο σούτ αυτό έξω από τη μεγάλη περιοχή, 1-1 Νεοχώρη Δραβίσκος.